Κλωναρίδη από την άλλη πλευρά και του Κλωναρίδικος. 0-1 για τον Παναθηναϊκό στο 38. Με τους παίκτες του Όπιν να έχουν στο πάνω όχι το Ζητιάς για διαμαρτυρία για την άλλη πλευρά να πανηγυρίσει ο Βίκτορος Κλωναρίδης. Το πέμπτο του γκολ με την επανέλα του Παναθηναϊκού στο φετινό πρωτάθλημα. So be careful when you putting my name in your interviews. You wanna fight, we can knuckle back. But I'm from the South Bronx, good luck with that. Plus I'm 25 sitting on a couple stacks. And I gotta get people flip when I fucking rap. Hey yo, we're back to my night, right? I'm with a couple ladies, they looking right. Dark tints on the windows of the limo. Can you picture what my life like? Fly mobster, that's work spaghetti bowls. I ain't try to tell y'all what y'all already know. But just in case you all forgot, I'ma spell it out for you. Ανοίγει το σκορ σε αγώνα του Παναθηναϊκού. Sometimes you pay, but this time is free. When you hear my voice, just know it's me. 'Cause I'm the realest on the NYC. I'm the realest out of NYC. Until me, they ain't found my market yet. I'm not a rapper, I'm an English architect. Plus I got a little niche for picking the ill beats. No sleep, opposite of narcolepsy. Hey yo, my taste is absurd. Champagne spilling with a plate of hors d'oeuvres. I hear my favorite song on the radio. When I'm drunk, so I make up the words. Yeah, and now I'm singing off key. Show up in the club, they don't need ID. It's about to go down, give me about 3. And I'll be standing on the chairs in the VIP. Hey yo, I'm young, I don't know rules. Real proud ass nigga, so old school. And I'm about to finish what's in my cup. Somebody please fill it up. One time for you, and one time for me. I see an empty cup, girl, I fill it up free. When you hear my voice, just know it's me. 'Cause I'm the realest on the MIC, and the realest out of NYC. Σαν του Ζέκα για τον Καρέλη, δεν υπάρχει offside. Ο Καρέλης έχει για μία ακόμα φορά την ευκαιρία να σκοράρει. Αυτή τη φορά δεν θα αφήσει να πάει χαμένη. Στην εκπνοή του μάτς θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα με ένα αριστοτεχνικό πλασέ με εσωτερικό φάουλ. Θα το δούμε στη συνέχεια. Καρέλης. Σέντρα, Πράνιτ, έξω. Πόσο κοντά στο 3-0. Μισό γήπεδο. Άνω, έχει κάνει πολύ ζημιά με αυτά τα χτυπήματα. Και ακόμη ένα 3-0. Κεφαλιά Νίκος Καρέλης. Το 53. Δεν τον νοιάζει, θα πάρει κάρτα. Θα παραγραφεί το αδίκημα. Τον εκτοξεύει στα ουράνια. Είναι και από ένα τρίτο κόρνερ. Για τρίτη φορά την μπάλα. Οι άνθρωποι του σκορ. Εντυπωσιακό για τελικό κειμένο Ελλάδος. 3-0 το 54. Εδώ βλέπουμε πως θα πηδήξει μόνος για την κεφαλιά και ενώ γύρω του υπάρχουν 3 παίκτες του ΠΑΟΚ. Πήρε από τον Χωριανόπουλο τον Καρέλη, γέλησε τις κόντρες, γκολ! Φοβερό γκολ του Νίκου Καρέλη. 2-0 ο Παναθηναϊκός το 44. Φαίνεται ότι θέλει να εκμεταλλευτεί το momentum ο Παναθηναϊκός, να κυνηγήσει και άλλα γκολ και τα καταφέρνει με ένα τρομερό σουτ από τον Καρέλη στο 59. Είχε δοκιμάσει ένα μακρινό ξαφνικό σουτ και στο πρώτο μέρος, είχε διώξει τον Αθανασόπουλος, ενώ το έφαγε στην κλειστή του γωνία τον φύλακα του Ηρακλή Ψαχνών.